Εσείς καλά και η δύναμη να έχετε, γιατί τα προβλήματα είναι πολλά. Εμείς τα θέσαμε βήματα του 95. Μεταξύσατε πιο μπροστά εσείς. Τα φυσίνη είναι κατάλληλα. Τι να κάνω, όλα κατοικήσιμα αυτά τα 80. Όλα κατοικήσιμα. Περνάμε μόνο σε κατοικήσιμα. Μόνο σε κατοικήσιμα. Ναι. Ό,τι αποθήκες, ό,τι άλακα που δεν είναι εδώ πέρα, είναι η Αθήνα ή η Λάρισα, ξέρω εγώ, αυτοί δεν κατοικούν εδώ. Αυτά που έχουμε είναι όλα κατοικήσιμα. Ναι, αυτά είναι και που έχουμε πιο σημαντικό. Δεν περίμενε να σας περιμένω εδώ. Εσύ τι κάνεις εδώ, να πάει να δει και θα πάρει το... Επισκεφτήκαμε το Δήμο Ελασσόνας, βρισκόμαστε αυτή τη στιγμή στην τοπική κοινότητα Βλαχογιάννη. Παρουσία και του Προέδρου από την τοπική κοινότητα Σαμαρίνας, ο οποίος ζει το χειμώνα εδώ στο χωριό στο Βλαχογιάννη. Όσοι είχαμε υποχρέωση, επισκεφτήκαμε αυτά τα μέρη, επισκεφτήκαμε τους συμπατριώτες μας, να δούμε σε τι μπορούμε να βοηθήσουμε, να δούμε τα προβλήματά τους. Σε επικοινωνία που είχαμε τόσο με τον Δήμαρχο Ελασσόνος όσο και με τον Δήμαρχο Τυρνάβου, τον οποίο θα τον επισκεφτούμε στη συνέχεια, μας ζήτησαν κάποια πράγματα σαν Περιφερειακή Ενότητα Αγρευνών, σαν Περιφέρεια Δυτικής Μακεδονίας. Ανταποκριθήκαμε, είμαστε εδώ και για περαιτέρω βοήθεια σε ό,τι χρειαστεί. Τα προβλήματα είναι πολλά, τα ζητήματα είναι πολλά. Εμείς στην περιοχή μας τα ζήσαμε πολύ πιο νωρίς. Το 1995, εντός εισαγωγικών, δεν μπορείς να δώσεις συμβουλές. Το μόνο που μπορείς να πεις στον κόσμο, λίγο υπομονή, λίγη προσπάθεια και από όλους τους φορείς να υπάρχει για να έχουμε ένα θετική εξέλιξη στο πρόβλημα. Γιατί και όλα βιαστικά και όλα μαζί δεν γίνονται. Βρισκόμαστε στο Βλαχογιάννη, όπου πάρα πολλοί κάτοικοι από τη Δυτική Μακεδονία γενικά και από τα Γραβενά ζουν εδώ. Θα ήθελα και μέρος μου να ευχαριστήσω την περιφέρεια, την Περιφερειακή Ενότητα Αγρεβενών για τη βοήθεια προς τους σεισμόπληκτους και τον ίδιο τον αντιπεριφέρειακο που βρίσκεται σήμερα εδώ. Εδώ στην περιοχή από Ελασσόνα ως Τύρναβο έχουμε πάρα πολλές ζημιές. Θα ήθελα και εγώ να πω υπομονή στον κόσμο, κουράγιο και να έχει καλή συνεργασία με τους φορείς όλους. Και εκ μέρους μου θα ήθελα επίσης να ευχαριστήσω. Θα ήθελα επίσης να πω ότι στην περιοχή Ελασσόνος και Τυρνάβου, στο Δήμο Ελασσόνος και Τυρνάβου, ζουν πάρα πολλοί μετακινούμενοι κτηνοτρόφοι και άλλοι κάτοικοι από τη Δυτική Μακεδονία και προπάντως από το νομό Γραβενών. Κοιτάξτε, περάσαμε μια δύσκολη κατάσταση. Ήταν πρωτόγονη την περιοχή μας. Εμείς τουλάχιστον δεν έχουμε ζήσει ποτέ τέτοια ένταση σεισμός και θεωρούσαμε ότι ζούσαμε σε μια περιοχή που δεν θα πρόκειται ποτέ να κάνει σεισμό. Απεναντίας διαψευστηθήκαμε. Υπήρξε ένας έντονος σεισμός, από τους μεγαλύτερους στην Ελλάδα. Η χειρότερη του επίκεντρο ήταν ακριβώς εδώ στο Δαμάσι. Οι περισσότερες ζημιές βρίσκονται εδώ πέρα στο Δαμάσι. Από εκτιμήσεις που έχουμε από τα συνεργεία, περίπου το 50% των σπιτιών που έχουν ελεγχθεί μέχρι σήμερα έχουν βρεθεί μη κατοικήσιμα. Γιατί μας ενδιαφέρει στην πρώτη φάση να ελεγχθούν ποια είναι κατοικήσιμα και ποια δεν είναι κατοικήσιμα, έτσι ώστε τα κατοικήσιμα να μπορέσουμε να βάλουμε τον κόσμο να λειτουργεί μέσα. Από εκεί πέρα έχουμε αναβλώσει ξενοδοχεία. Έχουμε γύρω στα 400 άτομα μένουν σε ξενοδοχεία στα Τρίκαλα. Γιατί τους δώσαμε τρεις επιλογές. Είτε να πάνε ξενοδοχείο, είτε να μείνουν εδώ στις σκηνές. Γιατί δεν μπορούν κάποιοι να φύγουν από εδώ από το χωριό, είτε να πάνε σε συγγενικά τους πρόσωπα. Έχουμε διαμορφώσει την κατάσταση, τους έχουμε δώσει ρεύμα. Συντήσουμε τον κόσμο, δίνουμε φαγητά, νερά εδώ πέρα μέσα τους παρέχουμε και ετοιμάζουμε τις υποδομές για να φτιάξουμε και δίπλα ακριβώς τον καταντισμό, όπου θα στήσουμε οικίσκους για να μπορέσουμε να στεγάσουμε σε πιο μόνιμη κατάσταση τον κόσμο. Έχουν έρθει και 20 τροχόσπιτα από το Υπουργείο Υποδομών από κάτω, τα οποία θα διαμορφώνουμε και αυτά για να μπουν μέσα. Πληρούμε τις οδηγίες του ΕΟΔΗ, γιατί μην ξεχνάτε ότι έχουμε να διαχειριστούμε δύο κρίσεις ταυτόχρονα. Είναι η μία που είναι ο σεισμός και μία είναι η πανδημία του κορονοϊού. Έχουμε μόνιμα συνεργείο του ΕΟΔΗ εδώ πέρα που κάνουμε rapid test. Ευτυχώς μέχρι στιγμής έχουν βγει όλα αρνητικά. Μοιράζουμε μάσκες, μοιράζουμε αντισηπτικά στον κόσμο και από εκεί και πέρα κάνουμε τι μπορούμε για να βοηθήσουμε τους ανθρώπους μας. Ο Δήμαρχος, ο Γιάννης ο Κόκορος, Δήμαρχος Τυρνάβου, είναι φίλος από παλιά. Θα πρέπει να αναφέρουμε ότι η καταγωγή του είναι από τη Δυτική Μακεδονία, από το χωριό Βλάστη Κοζάνης. Ως Περιφερειακή Ενότητα Αγρεβενών ανταποκριθήκαμε. Είχαμε μία επικοινωνία με τον Δήμαρχο, προσπαθήσαμε σε αυτά που μας ζήτησε να συνεισφέρουμε ως Περιφερειακή Ενότητα και ως Περιφέρεια Δυτικής Μακεδονίας. Σε αυτά τα μέρη ζουν πάρα πολλοί κόσμος από τη Δυτική Μακεδονία, κυρίως από το νομό μας, από την Περιφερειακή Ενότητα Αγρεβενών.
Ήρθαμε να δούμε, να συμπαρασταθούμε σε αυτούς τους ανθρώπους, να ξέρουν τόσο οι τοπικοί φορείς, αλλά και γενικότερα ο κόσμος ως περιφέρεια Δυτικής Μακεδονίας είμαστε δίπλα τους. Στείλαμε αυτό που μας ζήτησαν, ενημέρωσα στον Δήμαρχο ότι και τις επόμενες μέρες για ό,τι πρόβλημα δημιουργηθεί, για ό,τι έλλειψη έχουν, εδώ είναι η περιφέρεια Δυτικής Μακεδονίας να συνεισφέρει και να βοηθήσει τους γειτονές μας, τους συμπατριώτες μας, τους φίλους μας.